Schutzstaffel, SS. Λίγες οργανώσεις στην παγκόσμια ιστορία προκαλούν το ίδιο ρίγος. Δεν ήταν απλώς ο στρατός ενός κόμματος. Ήταν κάτι πολύ, πολύ παραπάνω. Ήταν ένα ιδεολογικό τάγμα, μια οικονομική αυτοκρατορία και τελικά μια μηχανή γενοκτονίας που λειτουργούσε σαν κράτος μέσα στο ίδιο το κράτος. Σήμερα θα κάνουμε μια ανατομία αυτού του τρόμου. Θα δούμε από τι ακριβώς αποτελούνταν και πώς κατάφερε να διαπράξει τέτοιο φρίκι. Και εδώ μπαίνει το μεγάλο ερώτημα που θα μας απασχολήσει. Πώς γίνεται μια μικρή ομάδα σωματοφυλάκων, μόλις 280 άνδρες το 1929, να μετατραπεί μέσα σε μια δεκαετία στον απόλυτο αρχιτέκτονα του ολοκαυτώματος? Η απάντηση κρύβεται στην ιδεολογία, στην οργάνωση και, φυσικά, στην απόλυτη τυφλή αφοσίωση στον ηγέτη της. Η πορεία που θα ακολουθήσουμε έχει 5 βασικούς σταθμούς. Θα ξεκινήσουμε από τις ταπεινές αρχές των SS, θα δούμε την τριπλή δομή τους, τον ρόλο τους στη γενοκτονία, θα εστιάσουμε στη δράση τους στην Ελλάδα και θα κλείσουμε με το μεγάλο κεφάλαιο της δικαιοσύνης και της μνήμης. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Πρώτο κεφάλαιο. Από σωματοφυλακή, κράτος τρόμου. Όλα ξεκίνησαν από κάτι φαινομενικά απλό. Την ανάγκη του Χίτλερ για μια προσωπική φρουρά που να του είναι απόλυτα πιστή. Ανεξάρτητη από τα συχνά ανεξέλεγκτα τάγματα εφόδου, την SA. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα έγιναν όλα. Ιδρύθηκαν το 25, αλλά η στιγμή κλειδί ήταν το 1929, όταν ανέλαβε τα ενία ο Χάινριχ Χίμλερ. Η νύχτα των μεγάλων μαχαιριών το 1934, όπου τα SS εξόντωσαν την ηγεσία της SA, τα έκανε πλέον αυτόνομη δύναμη. Και μέχρι το 1939, με την ίδρυση του Κεντρικού Γραφείου Ασφαλείας του Reich, του RSHA, τα SS είχαν ουσιαστικά καταπιεί όλες τις αστυνομικές δυνάμεις. Είχαν γίνει ο απόλυτος μηχανισμός ελέγχου και τρόμου του καθεστώτος. Τι ήταν όμως αυτό που τους κινούσε? Η ιδεολογία του αίματος και της γης. Δεν ήταν απλώς ρατσισμός. Ήταν μια ολόκληρη ψευδοεπιστημονική θεωρία για μια νέα φιλετική αριστοκρατία. Για να μπει στα SS, έπρεπε να αποδείξεις την άρια καταγωγή σου αιώνες πίσω. Το ρητό τους, ξέρετε, τα λέει όλα. Η τιμή μου είναι η πίστη μου. Και αυτή η πίστη δεν ήταν στο κράτος, ήταν απόλυτα και μόνο στον Χίτλερ. Υπεράνω κάθε νόμου, κάθε ηθικής. Πάμε τώρα στο δεύτερο μέρος, η τριπλή δομή του κακού. Για να καταλάβουμε πόσο αποτελεσματικά ήταν, πρέπει να δούμε πώς ήταν οργανωμένα. Γιατί τα SS δεν ήταν ένα ενιαίο σώμα. Ήταν ένας πολύπλοκος οργανισμός με 3 διακριτούς αλλά αλληλένδετους κλάδους. Λοιπόν, πρώτα είχαμε τη γενική SS, την Allgemeine Nasses. Αυτός ήταν ο διοικητικός εγκέφαλος. Μετά, οι μονάδες νεκροκεφαλής, οι SS Totenkopfverbände. Αυτοί ήταν οι φρουροί και οι διαχειριστές των στρατοπέδων συγκέντρωσης. Στην ουσία, το εργαστήριο της βαρβαρότητας. Και τέλος, τα Waffen-SS, ο στρατιωτικός βραχίωνας, που πολεμούσε παράλληλα με τον τακτικό στρατό, τη Wehrmacht. Και εδώ φτάνουμε σε μια κρίσιμη διάκριση που συχνά προκαλεί σύγχυση. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ της Wehrmacht, του τακτικού στρατού, και των Waffen-SS? Λοιπόν, η Wehrmacht ήταν ο εθνικός στρατός, θεωρητικά κομμάτιστος. Τα Waffen-SS, από την άλλη, ήταν ο ιδεολογικός στρατός του κόμματος. Ο όρκος τους δεν δίνονταν στο κράτος ή στην πατρίδα, αλλά προσωπικά στον Αδόλφο Χίτλερ. Αυτή η θεμελιώδης διαφορά εξηγεί σε τεράστιο βαθμό τον ακραίο φανατισμό και τη βαρβαρότητά τους στο πεδίο της μάχης. Προχωράμε τώρα στο τρίτο και πιο σκοτεινό κεφάλαιο. Γιατί τα SS δεν ήταν απλώς ένας μηχανισμός καταστολής. Ήταν το κύριο, το απόλυτο όργανο για την εφαρμογή της τελικής λύσης. Το πρώτο στάδιο της γενοκτονίας ήταν τα Insights Group, τα λεγόμενα τάγματα θανάτου. Σκεφτείτε το. Κινητές μονάδες που ακολουθούσαν κατά πόδα στην προέλαση του στρατού στον ανατολικό μέτωπο. Αποτελούνταν από άνδρες των SS και της αστυνομίας και η αποστολή τους ήταν τρομακτικά απλή. Η μαζική δολοφονία Εβραίων, Ρωμά και Κομμουνιστών αμέσως πίσω από τις γραμμές του μετώπου. Ο αριθμός είναι πραγματικά αδιανόητος. Πάνω από 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι δολοφονήθηκαν με αυτόν τον τρόπο, με μαζικούς τυφεκισμούς σε χαράδρες όπως στο Μπάμπι Γιάρ. Και αυτό, ξέρετε, ήταν μόνο η αρχή. Η κρίσιμη καμπή, η στιγμή που η τρέλα έγινε γραφειοκρατία, ήρθε στη διάσκεψη της Βάντζε. Τον Ιανουάριο του 1942, η ηγεσία των SS, με επικεφαλής τον Ράινχαρντ Χάιντριχ, κάθισε στο ίδιο τραπέζι με όλο τον κρατικό μηχανισμό. Ο σκοπός, να συντονίσουν το πέρασμα από τις μαζικές εκτελέσεις στη βιομηχανοποίηση του θανάτου. Από εκείνη τη στιγμή, τα SS ανέλαβαν την αποκλειστική ευθύνη για τη μεταφορά και την εξόντωση εκατομμυρίων ανθρώπων στα στρατόπεδα θανάτου.
Και αυτή η φρίκη φυσικά άφησε το αποτύπωμά της με τον πιο σκληρό τρόπο και στην Ελλάδα. Η δράση των SS εδώ άφησε πληγές που δεν έχουν κλείσει ακόμα. Από το ολοκαύτωμα της Θεσσαλονίκης μέχρι τα φρικτά εγκλήματα πολέμου στην Ύπαιθρο. Η Θεσσαλονίκη, η Ιερουσαλήμ των Βαλκανίων, με την τεράστια εβραϊκή της κοινότητα, ήταν προφανώς κύριος στόχος. Το 1943 ένα ειδικό κλιμάκιο των SS έφτασε στην πόλη. Μέσα σε λίγους μόνο μήνες οργάνωσε με ψυχρή γραφειοκρατική αποτελεσματικότητα την αποστολή πάνω από 40.000 Εβραίων στο Auschwitz. Η ταχύτητα ήταν απλά αποκαλυπτική. Και μετά είχαμε τα λεγόμενα αντίπεινα. Το δίστομο στις 10 Ιουνίου του 1944 παραμένει ένα από τα πιο φρικιαστικά εγκλήματα που διαπράχτηκαν ποτέ στην κατεχόμενη Ευρώπη. Η αλληλουχία των γεγονότων είναι απλά εξοργιστική. Ακούστε. Γίνεται μια επίθεση ανταρτών, αλλά χιλιόμετρα μακριά από το χωριό. Άνδρες της τέρτης μεραρχίας SS Πολίτσεϊ μπαίνουν στο δίστομο, υποτίθεται για αντίπεινα. Και αυτό που ακολουθεί είναι μια γενικευμένη σφαγή. 228 άμαχοι. Ανάμεσά τους βρέφη, παιδιά, γυναίκες, ηλικιωμένοι δολοφονούνται με πρωτοφανή αγριότητα. Και το κερασάκι στην τούρτα, ο διοικητής, Φριτς Λάουτενμπαχ, παραποίησε την αναφορά του. Είπε ψέματα ότι δέχτηκε επίθεση μέσα από το χωριό, απλώς και μόνο για να δικαιολογήσει το έγκλημά του. Εδώ αξίζει να κάνουμε μια διευκρίνηση που έχει τεράστια σημασία. Η σφαγή των Καλαβρίτων, για παράδειγμα, διαπράχθηκε από τη Wehrmacht, τον τακτικό στρατό. Οι σφαγές όμως στην Κλεισούρα και το Δίστομο ήταν έργο των Waffen-SS. Και γιατί το τονίζουμε αυτό? Γιατί καταρρίπτει τον μεταπολεμικό μύθο της καθαρής Wehrmacht. Δείχνει ότι παρόλο που η βαρβαρότητα είχε διαποτίσει ολόκληρο τον μηχανισμό, τα SS ήταν πάντα, μα πάντα, στην πρωτοπορία του τρόμου. Και αυτό μας φέρνει στο τελευταίο μας κεφάλαιο. Δικαιοσύνη και ιστορική μνήμη. Τι έγινε μετά τον πόλεμο? Τιμωρήθηκαν οι ένοχοι? Βρήκαν ποτέ δικαίωση τα θύματα? Λοιπόν, στη δίκη της Νιρεμβέργης, το δικαστήριο πήρε μια απόφαση σταθμό. Κήρυξε ολόκληρη την οργάνωση των SS, συμπεριλαμβανομένων και των Waffen-SS, ως εγκληματική. Αυτό ήταν τεράστιο. Σήμαινε ότι ακόμα και η απλή ιδιότητα του μέλους ήταν από μόνη της έγκλημα. Όμως, η απόδοση δικαιοσύνης για τα ίδια τα θύματα ήταν μια εντελώς άλλη, πολύ πιο πικρή ιστορία. Η υπόθεση του Διστόμου τα λέει όλα. Οι οικογένειες των θυμάτων κατέθεσαν αγωγή το 1995. Κέρδισαν στα ελληνικά δικαστήρια το 1997. Αλλά μετά από έναν τεράστιο νομικό αγώνα, το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης το 2012 έβαλε οριστικό φρένο. Και γιατί? Ο λόγος ήταν αυτή η περίπλοκη νομική αρχή, Acta Iure Imperii, η αρχή της κρατικής ασυλίας. Με πολύ απλά λόγια είναι ο κανόνας που λέει ότι ένα κυρίαρχο κράτος δεν μπορεί να δικαστεί στα δικαστήρια ενός άλλου για πράξεις εξουσίας. Ακόμα και αν αυτές οι πράξεις είναι εγκλήματα πολέμου. Μια νομική αρχή που στάθηκε εμπόδιο στην ηθική αποκατάσταση. Και κάπως έτσι, η ανάλυση μας κλείνει με ένα ερώτημα που παραμένει οδυνηρά ανοιχτό μέχρι σήμερα. Τα SS καταδικάστηκαν ως οργάνωση, αλλά οι δράστες τους συχνά διέφυγαν. Και τα θύματά τους, όπως αυτά του Διστόμου, ακόμα περιμένουν. Όταν οι επίσημοι νομικοί μηχανισμοί αποδεικνύονται ανεπαρκείς, πώς μπορεί η ιστορία να προσφέρει δικαίωση στα θύματά της? Η απάντηση, ίσως, να βρίσκεται ακριβώς σε αυτό που κάνουμε τώρα, στη διατήρηση της μνήμης.